Φίλες και φίλοι, γεια σας. Έχετε ακούσει για την εντομοφαγία, για τον εντομοβεγγανισμό? Είμαι εδώ λοιπόν σήμερα για να σας ενημερώσω εγώ με λίγα στοιχεία, στο επόμενο σχόλιο με περισσότερα. Όμως θα είναι πολύ αποκαλυπτικά όλα αυτά για αυτούς που δεν έχουν ασχοληθεί και δεν ξέρουν και μας βομβαρδίζουν ότι ο συνδυασμός μικρών αλλαγών στην παραγωγή και την διατροφή μπορεί να επιφέρει μεγάλο περιβαλλοντολογικό όφελος χωρίς να θίξει τη διατροφική μας επάρκεια. Πώς σας φαίνεται? Μεγάλες βαρύγδουπες κουβέντες που δεν ξέρουμε όμως και δεν γνωρίζουμε ή μάλλον ίσως κάποιοι από εμάς να έχουμε προεδεαστεί όσον αφορά αυτό το γεγονός. Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα με τη σειρά και να δούμε πώς μας προέκυψαν όλα αυτά, τα σχέδια, τα οποία εμείς δεν γνωρίζαμε, αλλά φυσικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια προετοιμάζονται. Κυκλική οικονομία, το ακούμε συνεχώς, το ακούμε κατά κόρον. Κλιματική αλλαγή, ναι, γιατί αυτό μας φταίει. Και επισιτιστική κρίση. Έγινε λοιπόν ένας πολύ μεγάλος διαγωνισμός και είχαμε νικήτρια την Ελληνίδα Αναστασία Φουντουλάκη. Γιατί πράγμα? Για τη δημιουργία της πρώτης ελληνικής φάρμας εδόδημων εντόμων, η οποία φέρνει λύσεις. Βιώσιμες λύσεις για πρωτεΐνες και κυκλική οικονομία. Η ΕΦΣΑ λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων, θα μας διασφαλίσει, λέει, ότι η έλεγχη θα είναι αυστηρή. Αυτή λοιπόν η επιστήμονας που έχει εξειδίκευση στην υγεία των εδαφών και την επισιτιστική ασφάλεια, ολοκλήρωσε την έρευνά της σχετικά με τι άλλο? Με τη στάση των Ελλήνων απέναντι στην εντομοφαγία και τις εναλλακτικές πηγές πρωτεΐνης. Έτσι λοιπόν αυτή η επιστήμονας επιβραβεύτηκε και δημιούργησε την πρώτη φάρμα, η οποία φάρμα λέγεται Insect Farm στην Ελλάδα, για την παραγωγή προϊόντων υψηλής περιεκτικότητας σε πρωτεΐνες για ζώα, αλλά το κυριότερο, αυτό που μας έχουν ετοιμάσει και έρχεται. Φυσικά σε κάποια προϊόντα ήρθε και δεν το έχουμε πάρει χαμπάρι, για ανθρώπους. Για την παραγωγή προϊόντων για ανθρώπους με πρωτεΐνη υψηλής περιεκτικότητας. Και σε μια Ελλάδα που για το συγκεκριμένο προϊόν δεν υπάρχει ΚΑΔ, δηλαδή κώδικα αριθμός δραστηριότητας, κάθε ελεύθερος επαγγελματίας, κάθε δραστηριότητα έχει έναν ΚΑΔ, δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Παρόλα αυτά δημιουργήθηκε η πρώτη φάρμα, Insect Farm, της επιστήμονας. Με τη χρηματοδότηση λοιπόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε 13 χώρες υλοποιείται τους τελευταίους 6 μήνες στο πρόγραμμα EWA, η οποία είναι μία πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είπαμε. Και τι ακριβώς κάνει η Empowering Women in Agri-Food? Αυτή είναι η EWA. Είναι μια φυσική πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσω της EAT Food, δηλαδή το Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο Καινοτομίας και Τεχνολογίας για Τρόφιμα, η οποία στοχεύει στην ενίσχυση της γυναικείας επιχειρηματικότητας στον τομέα της αγροδιατροφής, όσον αφορά όμως καινοτόμες ιδέες βιώσιμης γεωργίας. Αυτό κάνει λοιπόν αυτή η ωραία εταιρεία, το Ινστιτούτο, και στο πρόγραμμα αυτό έχει και πλήρη κατάρτιση αλλά και πρόσβαση σε δίκτυα επενδυτών. Η παγκοσμιοποίηση λοιπόν το έχει στην ατζέντα της και αυτό και το προωθεί τα μάλα. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιες εταιρείες έχουν υπογράψει και επενδύσει στα έντομα. Ετοιμαστείτε. Κρατηθείτε. Όλυμπος,
επενδύει στα έντομα και εμείς επενδύουμε σε άλλες εταιρείες, φίλοι μου. Όμιλος Σαράντης, Ροδόπη, Τυράς, Αγνό, Δουμπιά, Κλιάφα και Νέβελ Φούντ, φίλοι μου. Όπου βλέπετε το Νέβελ Φούντ είναι τα νέα τρόφιμα. Είναι με την έγκριση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι για έντομα τα οποία έχουν υψηλή πρωτεΐνη και φυσικά όπου βλέπετε, όπως σας είπα, το Νέβελ Φούντ είναι τα έξυπνα τρόφιμα από εδώ και στο εξής. Είναι τρόφιμα τα οποία έχουν ένα κόκκινο χρώμα, όπως η κοχελίνη ή καρμικό οξύ. Είναι το ε120 που παράγεται από εγχυλίσματα αποξηραμένων θηλυκών εντόμων του είδους Dactylus coccus costa και έχει ένα υγρό χρώμα, ένα βαθύ κόκκινο και χρησιμοποιείται για αλκοολούχα ποτά, λουκάνικα, παστρουμά, προϊόντα εκλεκτής αρτοπίας, ναι, όπως είναι τα κρουασάν, τα μπισκότα, τα κέικ, οι γκοφρέτες, τα γλυκά και για τους γλυκατζίδες, τώρα που σας άνοιξα την όρεξη, ζελέ, μαρμελάδες και για κάποιες οι οποίες βαριούνται να μαγειρέψουν, στιγμιαίες σούπες σε φακελάκια. Βέβαια, λόγω του ότι προέρχεται από έντομα, δεν είναι, κατάλληλα για βέγκαν και χορτοφάγους. Παρ' όλα αυτά, η ε120 χρησιμοποιείται σε βέγκαν και χορτοφαγικά προϊόντα, μεταξύ άλλων για να χρωματίζει υποκατάστατα κρέατος. Και όπου δείτε την επιστημονική ονομασία αλευροσκόλικας τενεμπρίο μολίτορ, είναι γιατί περιέχει άλευρα σκουλικιών. Θα πρέπει λοιπόν να αρχίσετε λίγο να τα ψάχνετε περισσότερο. Σύμφωνα με την πύλη σύγκρισης Count Check για τη χρωστική ουσία που βρίσκεται στα προϊόντα που θα σας πω τώρα, μπορείτε να το ανιχνεύετε και με κάποιο άλλο τρόπο που θα σας πω στο τέλος του σχόλιου που κάνω. Τρόλις, ξέρετε αυτά τα ωραία, τα γεμιστά μπισκότα που κάνουν κρακ-κρακ, αυτά είναι με πρωτεΐνες εντόμων. M&M, Crispies. Orchard Strawberries, Orchard Blueberries, Orchard Red and Black, Currant, Orchard Raspberries. Μπορεί η προφορά μου να μην είναι καλή, όμως αρχίστε να ψάχνετε όλα αυτά τα ωραία βιολογικά τα οποία μας προσφέρουν. Orchard είναι ο δενδρόκηπος ή orchard, αν θέλετε να το προφέρουμε καλύτερα. Mentos τσίχλα full fruit, Kinder mini bar, Kinder penguin. Δέστε τι ταΐζουμε τα παιδιά μας. Penguin, ξέρετε τι διαφημισούλα, Kinder penguin λοιπόν, γεμάτα με εκχυλίσματα εντόμων. Τσούπα τσούπς γλυφιτζούρια. Όλα αυτά είναι η ε120. Γιατί σε κάποια γράφονται ως προσθήκη εντόμων, σε άλλα είναι απλά. Ξέρετε όμως τι είναι το κάθε ας το αρχίσουμε να το ψάχνουμε. Πάμε λοιπόν στο ε904. Είναι μία ριτινώδης έκρηση εντόμων και χρησιμοποιείται για επικάλυψη, βερνίκομα θα έλεγα εγώ, σε γλυκά σοκολάτες, ξηρούς καρπούς, κόκκους καφέ και συμπληρώματα διατροφής. Όλοι εμείς που ψάχνουμε τα ωραία μας τα συμπληρώματα διατροφής, Να πούμε μερικά, τώρα που σας άνοιξα την όρεξη. Ferrero Rocher, Kinder Choco Bonus, Milka, ναι, γιατί το αποτύπωμα του άνθρακα στις αγελάδες μας ενοχλεί. Ας βάλουμε λοιπόν στη Milka με τη φωτογραφία της αγελάδας μερικά έντομα μέσα. Οι Mentos τσίχλες, Pure White και θέλω να σας πω ότι από εδώ και στο εξής σας έχω ένα πολύ ωραίο tips για να αποφεύγετε την ακούσια κατανάλωση εντόμων. Υπάρχει λοιπόν, φίλοι μου, μία εφαρμογή Insect Scan που σας επιτρέπει να σαρώσετε τους κωδικούς των προϊόντων που περιέχουν συστατικά από έντομα. Θέλω να σας επιστήσω την προσοχή, γιατί
υπάρχουν αρτοποιεία που πουλάνε χειροποίητα προϊόντα. Να ρωτάτε λοιπόν αν περιέχουν άλευρα εντόμων, καθώς η υποχρεωτική επισήμανση δεν ισχύει πάντα. Αυτή είναι η νέα τάξη πραγμάτων. Θέλω να σας ευχαριστήσω που μου ακούσατε. Έρικα Καραμπέκου.